το σχολείο? Αυτό είναι το σχολείο μας, το πρώτο και δεύτερο ενιαίο λύκειο Σαλαμίνας. Αυτή είναι η Χρυσούλα. Ναι. Αυτή είναι η Στέλλα. Αυτή κάπου εκεί ήταν η Βούλα, αλλά χάθηκε. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Εδώ κοιτάξτε ομορφιές. Κοιτάξτε. Πардόν. Αυτός είναι ο Μακρύς. Λοιπόν, ναι. Αυτή είμαι εγώ, για να μην ξεχνιόμαστε κιόλας. Εδώ πέρα βλέπουμε την Ελπίδα και το Βαγγέλη. Κοιτάξτε τα παιδάκια μου εδώ πέρα. Και εδώ βλέπουμε το σπαστικό. Και τη Βαγγελίτσα μου είναι πολύ όμορφη. Και την κοπέλιτσα που δεν την ξέρω. Έτσι και με ξαναπείς έτσι θα πέσει πολύ ξύλο όμως. Αλλά πάμε τώρα. Πάμε. Συνεχίζουμε. Έλα, όλα εμένα βάζει το πλάνο. Τώρα θα τραγουδήσουμε. Βγάλε μας, Στέλλα. Στα έτσι, μην το γυρίσεις. Λοιπόν, Κι αν τραγούδια. Παιδιά, αρχίζει και μου σπάει τα νεύρα αυτό. λοιπόν. Μες στη μέση θα το πούμε. Ναι. Παιδιά, είμαστε ακριβώς στη μέση όμως, Πάμε να έτσι. κάτσουμε και το πούμε. Πάμε και τα παιδιά εδώ πέρα. Ο Κώστας και ο Βαγγέλης. Μην με ξανασπρώξεις. Και εγώ. Κι εγώ. Και άμα με ξανασπρώξει ο Βαγγέλης θα του πάρω διόλους του μόνο. Κάτσε, κάτσε. Λοιπόν, πάμε. Και... Υπάρχει λόγος. Δεν ρωτήσω στο για λίγο. Υπάρχει λόγος. Σκοτώσου. Και αυτός είναι ο Δημήτρης. Πού είναι? Τραγουδάμε τώρα. Είναι στα μουσεία, το ξέρεις. Το ξέρω, με πνίγει. Παιδιά, αρχίζει και μου σπάει τα νεύρα που τραβάω. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Θα μου πέσει το κινητό. άνοιξε την κάμερα. Πήρα μουσεία. Και πρέπει να με Πιέσαι. πνίξεις. Ναι, αλλά πήρα. Και προσπαθεί να με πατροκτονία, θα μπομπάς, θα με σκοτώσει. Έλα, αυτό μου Λοιπόν, μες στην καρδιά μου μόνο θλίψη, κάθε στιγμή μας θα μου λείψει. Μόλις σε βλέπω στο μυαλό μου χάνομαι ξανά. εδώ Είναι και η ζωή μας μια παγίδα, μόνο μια μέρα δεν σε είδα. Κι όλα γύρω σου φωνάζουν γύρισε. Δεν αντέχω. Εντάξει, στοπ, έλα, κουράστηκα.